γεια σας. Είστε συντονισμένοι στο WebTV του kbusiness.gr, το διαδικτυακό κανάλι για την καινοτομία και την ανάπτυξη. Το κανάλι που αναδεικνύει την άλλη Ελλάδα, τους ανθρώπους που καινοτομούν, επιχειρούν και επιμένουν ελληνικά. 20 χιλιόμετρα έξω από τη Θεσσαλονίκη, στη Νέα Μηχανιώνα, συναντά κανείς την εταιρεία Διόπας. Μια καθετοποιημένη μονάδα παραγωγής δικτυών που συμβάλλει στην ανάπτυξη κυκλικής οικονομίας αλλά και δημιουργεί εκατοντάδες θέσεις εργασίας. Μιλήσαμε με τη δεύτερη και τρίτη γενιά και παρουσιάζουμε σήμερα σε εσάς τι γίνεται όταν κάποιος έχει διάθεση να δημιουργεί και να διακρίνεται. Είμαστε σε μία καθοποιημένη μονάδα παραγωγής δικτυών, μία επιχείρηση με έντονο εξαγωγικό χαρακτήρα που συμβάλλει στην ανάπτυξη της κυκλικής οικονομίας. Τι γίνεται εδώ στη Διόπας? Η Διόπας είναι μία εταιρεία, μπορούμε να πούμε, η εταιρεία του μέλλοντος, η οποία τι κάνει? Δεν παράγει μόνο, αλλά παράγει, εξάγει, συμμετέχει στην κυκλική οικονομία, συμμετέχει στην έρευνα και συμμετέχει και στην προστασία του περιβάλλοντος. Επίσης, ένα σημαντικό που κάνει είναι ότι συμμετέχει στην καταπολέμηση της τοπικής ανεργίας. Αυτά με λίγα λόγια είναι που κάνει η Διόπας σήμερα και νομίζω ότι όλες οι εταιρείες στο μέλλον θα πρέπει να κάνουν το ίδιο και ειδικά την προστασία του περιβάλλοντος. Πολύ σημαντικό, γιατί ο βυθός της θάλασσας έχει έναν άλλο πολιτισμό σε σκουπίδια όμως. Σίγουρα. Και φαντάζομαι αυτό για να το πετύχετε συνεργάζεστε και με ΜΚΟ που συλλέγουν τα δίχτυα, τα πεταμένα, τα κολλημένα. Συνεργαζόμαστε με την εταιρεία τη Healthy Seas και φυσικά με τους πελάτες μας οι οποίοι βγάζουν παλιά δίχτυα, τα οποία τα συλλέγουμε εμείς εδώ και στην πορεία τα στέλνουμε προς ανακύκλωση και δημιουργία νέων προϊόντων. Εσείς είστε δεύτερη γενιά, έτσι δεν είναι? Εγώ είμαι δεύτερη γενιά. Ο πατέρας μου είχε ένα μαγαζί που πουλούσε δίχτυα τοπικά εδώ στη Μηχανιώνα και όταν πέθανε το 1982. Το παρατσούκλι ήταν Διόπας και εμείς ονομάσαμε την εταιρεία εις μνήμη του Διόπας ΑΕ. Και συνεχίζουμε την πορεία στα δίχτυα. Στο μεταξύ, ανακοινώσατε και ένα μεγάλο επενδυτικό πρόγραμμα εκατομμυρίων. Μέσα σε αυτό. Το πρόγραμμα αυτό των εκατομμυρίων ήδη τελειώνει τώρα. Πιστεύουμε σε 4-5 μήνες θα έχει τελειώσει με τη δημιουργία του ερευνητικού ενιδρίου που έχουμε και τις νέες εγκαταστάσεις παραγωγής μεταποίησης δίχτυων. Το οποίο είναι καινούργιες και οι εγκαταστάσεις που βρισκόμαστε τώρα εδώ είναι το καινούργιο κομμάτι σας. Το καινούργιο κομμάτι της μεταποίησης είναι εδώ, καινούργιες, είναι σύγχρονες εγκαταστάσεις. Προσπαθούμε να έχουμε ένα περιβάλλον για τους εργαζόμενους καλύτερο από ό,τι είναι στα σπίτια τους. Δηλαδή να προτιμούν να είναι στην επιχείρηση από ό,τι να είναι στα σπίτια τους. Μια επιτυχημένη επιχείρηση σημαίνει ότι έχει και επιτυχημένο ανθρώπινο δυναμικό. Γιατί αυτά πάνε μαζί. Αν δεν έχεις δυνατό ανθρώπινο δυναμικό, δεν προχωράει και η επιχείρηση. Εσείς καταφέρατε όχι μόνο να διατηρήσετε τον αριθμό των εργαζομένων, αλλά διαβάζουμε ότι την τελευταία διετία της μεγάλης κρίσης προχωρήσατε και σε προσλήψεις. Φυσικά. Παρόλη την πανδημία που μάστησε και τη χώρα μας και παγκόσμια, όπως γνωρίζετε, εμείς προχωρήσαμε όχι σε μείωση προσωπικού, αλλά σε αύξηση προσωπικού. Το οποίο προσωπικό, όπως θα διαπιστώσετε κι εσείς αν κάνετε μια βόλτα μέσα στις καταστάσεις, νιώθει καλύτερα και από το σπίτι του. Είναι ανοιχτός ο χώρος. Ο ένας βλέπει τον άλλο. Υπάρχει μια διαδραστικότητα διοίκησης με ανθρώπινο δυναμικό. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Είναι σίγουρα πολύ σημαντικό και οι εγκαταστάσεις, αλλά πολύ σημαντικό και ο ανθρώπινος παράγοντας. Γνωρίζει το προσωπικό μας ότι όλοι, ο σύζυγος, τα παιδιά, εγώ, είμαστε 24 ως 24 ώρες στη διαθεσιμότητα τους. Δηλαδή, οτιδήποτε χρειαστούν πέραν της δουλειάς, ξέρουν ότι είμαστε εκεί και τους στηρίζουν. Πόσα άτομα απασχολείται σήμερα? 100 άτομα, 100 εργαζόμενοι, από τους οποίους οι περισσότεροι είναι γυναίκες. Έχει, είναι πολύ κέντημα έχει. Θέλει λεπτομέρεια που οι γυναίκες είναι πιο προσεκτικές και πιο υπομονετικές στο κομμάτι που κάνουν. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βρήκατε γυναίκες και έχετε δημιουργήσει και μια σχολή, γιατί είναι μια τέχνη αυτό. Δεν είναι κάτι που το σπουδάζεις κάπου και έρχεσαι. Είναι μια συγκεκριμένη τέχνη. Και εσείς, μαθαίνουμε, στηρίζετε τη σχολή, δημιουργήσατε τη σχολή και από εκεί αντλείτε και το ανθρώπινο δυναμικό σας, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Έπειτα από πρωτοβουλία της Διόπας, προτάθηκε στον Πολιτιστικό Σύλλογο της Νέας Μηχανιώνας να δημιουργηθεί ένα τμήμα εκμάθησης γραφής δικτυών, για να μην χαθεί και η τέχνη των δικτυών.
Αγκαλιάστηκε όλη αυτή η πρωτοβουλία με πολύ θέρμη και από, τις δύο πλευρές. Και μέσα από το πολιτιστικό, εμείς έχουμε πάρει γύρω στα 30 με 40 άτομα, τα οποία εργάζονται μόνοι μας στην εταιρεία μας. Και φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι είναι άτομα που από εσάς έχουν μάθει εδώ, γιατί έτσι δεν είναι, δεν ήρθαν έτσι από κάπου. Όχι, η πλειοψηφία του προσωπικού έχει μάθει τη δουλειά της εδώ. Κάποιες μεγαλύτερες ηλικία γυναίκες ήταν αυτές που ξέραν τι γραφή των δικτυών, αλλά πιο η εξειδίκευση πάνω στο κομμάτι το δικό μας έγινε μέσα στην καταστάσεις. Υπάρχει ενδιαφέρον, έχει το κόσμο σε σχολή? Φυσικά και υπάρχει, τώρα ξεκινά και ένας καινούριος κύκλος. Και είναι ένα πολύ επιτυχημένο τμήμα του πολιτιστικού της Νέας Μηχανιώνας. Τι ηλικίες έρχονται? Όλες οι ηλικίες. Και νεαρά κορίτσια, δηλαδή 20-22 χρονών, και μεγαλύτερες. Mm-hmm. Δηλαδή γύρω στα 45-50. Που κάποιοι άλλοι θα τις απορρίπτουν από το να πάρεις σε μια 50άρα, ναι. Μια 55άρα. Κάποιες εταιρείες το αποφεύγουν. Σίγουρα όσο ηλικιακά. Ναι. Στόχοι σας για το μέλλον, υπάρχει σκέψη για να κάνετε νέες προσλήψεις, να δημιουργήσετε νέες θέσεις εργασίας? Σαφώς. Και γι' αυτό και μετά μέσα από το καινούριο τμήμα αυτό, με το καινούριο κύκλο μαθημάτων που θα ξεκινήσουν, εμείς πάλι θα απορροφήσουμε ένα σημαντικό μέρος. Στόχος κάθε επιχείρησης είναι να βελτιώνει τις υπηρεσίες της και τα προϊόντα της. Στο πλαίσιο αυτό, η Διόπας ετοιμάζει το δικό της ερευνητικό ενιδρείο. Σε συνεργασία με όλα τα πανεπιστήμια της χώρας, στοχεύει να βελτιώσει τα δίχτυα της, τα προϊόντα της, ό,τι υπηρεσίες έχει, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Τι ετοιμάζεται και πότε θα είναι έτοιμο? Ετοιμάζουμε ένα, όπως είπατε και εσείς, ερευνητικό ενιδρείο, το οποίο θα είναι και επισκέψιμο. Εκτείνεται σε 2.000 τετραγωνικά μέτρα της συνολικής νέας έκτασης της Διόπας. Πρόκειται για μεγάλες δεξαμενές των 80 με 120 κυβικών κάθε μία, όπου μέσα εκεί θα υπάρχει σε κλίμακα η αναπαράσταση της αλίας, της ιχθυοκαλλιέργειας, καθώς και της κυκλικής οικονομίας, αφού θα υπάρχει μια δεξαμενή η οποία θα έχει μέσα έναν δίτη σε κλίμακα πάλι. Η μισή δεξαμενή θα είναι με απορρίμματα, η άλλη μισή θα είναι καθαρή και από δίπλα από εκεί θα έχουμε την αναπαράσταση αυτή της κυκλικής οικονομίας, όπου δείχνουμε ότι το δίχτυ ανακυκλώνεται, γίνεται κόκκος, ο κόκκος λιώνει, γίνεται νήμα και το νήμα γίνεται νέα προϊόντα. Και αυτός ο χώρος είναι ακριβώς κάτω από τον χώρο που βρισκόμαστε? Ακριβώς. Ξεκίνησαν οι εργασίες? Έχουν ξεκινήσει οι εργασίες, με κάποιες καθυστερήσεις βέβαια, που όπως αντιμετωπίζει όλος ο κόσμος. Έτσι. Και μένεται να ολοκληρωθεί μέχρι τα τέλη του 2023. Σε αυτό θα συμμετέχει και ανθρώπινο δυναμικό. Πώς θα το στήσετε? Θα έχουμε τους ιχθυολόγους μας, θα έχουμε τους δίτες μας. Σιγά σιγά θα στηθεί και αυτό. Και θα είναι επισκέψιμος, θα μπορεί ο κόσμος να το επισκέπτεται τον χώρο αυτόν? Ναι, θα είναι επισκέψιμος, με στόχο το να ενημερωθεί ο κόσμος, τα μικρά παιδιά, τα σχολεία, στο πώς γινόταν παλιά η αλία, πώς γίνεται τώρα, την ιστορία του δικτυού. Έχουμε και κάποια παλιά αλιευτικά εκθέματα, τα οποία θα τα έχουμε στο πρώτο χώρο της συνολικής έκθεσης του υπογείου. Θα τα εκθέσετε λοιπόν και αυτά. Θα τα εκθέσουμε εκεί πέρα. Mm-hmm. Και θα έχουμε και αναπαράσταση και της ιχθυοκαλλιέργειας, όπως είπα, ώστε να μπορεί ένας πελάτης να έρθει να δει σε όσο δυνατό πιο κοντά στις πραγματικές συνθήκες πώς λειτουργεί το δίχτυ. Συνεργάζεστε με συγκεκριμένα πανεπιστήμια για αυτό το ερευνητικό σας έργο? Συνεργαζόμαστε με διάφορα πανεπιστήμια. Το ερευνητικό κομμάτι του ενιδρίου θα διεξάγεται σε συνεργασία με το ΔΠΑΕ, στο οποίο θα παραχωρήσουμε γύρω στα 500 τετραγωνικά μέτρα της συνολικής έκθεσης, όπου εκεί πέρα θα έχουν το εργαστήριό τους και βέβαια αυτό το εργαστήριο θα μπορούν να το χρησιμοποιούν και άλλα πανεπιστήμια, πάντα σε συνεννόηση με το ΔΠΑΕ και την Διόπας. Ωραία όλα αυτά, αλλά η παραγωγή από πού ξεκινάει? Η εταιρεία μας είναι κάθετη. Δηλαδή, εμείς αγοράζουμε το νήμα, που είναι η πρώτη ύλη. Με το νήμα κατασκευάζουμε τα δίχτυα στις πλεκτικές μηχανές. Mm-hmm. Τα δίχτυα έχουν πολλούς τύπους, έχουν πολλά μηχανήματα, πολλά και διαφορετικά. Και μετά, αφού παράξουμε το δίχτυ, το ύφασμα δηλαδή,
θα έρθει στο χώρο εδώ που βρισκόμαστε τώρα για να γίνει μεταποίηση, να κοπεί και να ραφτεί στις διαστάσεις και τις παραγγελίες που δίνει ο κάθε πελάτης. Εκεί που είναι τα μηχανήματα και πλέκεται το δίχτυ, έχει διάφορα σχέδια, βλέπω. Υπάρχει ανάλογα με το τι θέλει ο καθένας. Ναι, κάθε πελάτης, κάθε παραγγελία του είναι διαφορετική. Με αποτέλεσμα αυτό να δυσκολεύει την παραγωγική διαδικασία. Βέβαια. Να πρέπει να γίνουν πολλά διαφορετικά πράγματα σε πολύ μικρό χρόνο. Την ημέρα, τι παραγωγή μπορείτε να Η παραγωγή εξαρτάται από το τι υλικό, τι πρώτη ύλη θα χρησιμοποιήσουμε, τι τελικό βάρος θέλουμε να φτιάξουμε, αλλά έχουμε πολλές δυνατότητες. Mm-hmm. Τα υλικά σας τι υλικά είναι? Τα υλικά είναι κλωστές, νήματα, όπως είναι το νάιλον, ο πολυεστέρας, το πολυπροπυλένο, που είναι κάποια βασικά υλικά. Αλλά εμείς εξεργαζόμαστε και το νταϊνίμα, το οποίο είναι το υλικό που φτιάχνουν τα λεξίσφαιρα γυλαίκα. Αυτό είναι ένα υλικό που είναι πολύ γερό, πολύ ανθεκτικό, πολύ χρήσιμο για τον πελάτη, για τους πελάτες και καλλιέργειες κυρίως. Διότι οι τσιπούρες που βάζουν μέσα στα δίχτυα επιτίθονται στα δίχτυα, τα δαγκώνουν. Με αποτέλεσμα, αν δεν είναι από νταϊνίμα, να ανοίγουν πολλές τρύπες. Πρέπει να είναι ανθεκτικό για να αντέχει. Αυτό όμως, το νταϊνίμα είναι το πιο δύσκολο υλικό στην κατασκευή του, σε όλα τα στάδια της κατασκευής. Οπότε θέλει πολύ προσοχή και πολλή εμπειρία. Mm-hmm. Και πού εξάγεται? Εμείς εξάγουμε σε πολλές χώρες, από Σκωτία και Νορβηγία μέχρι αραβικές χώρες. Έτσι, Άραβες. Άραβες. Θα έρθουν κιόλας τώρα στην έκθεση. Και αφού τελειώσουμε από εκεί, ερχόμαστε εδώ. Έτσι. Αφού τελειώσει η παραγωγική διαδικασία και παράξουμε το δίχτυ, θα γίνει παλέτηση, θα συσκευαστεί και θα έρθει στο χώρο που βρισκόμαστε τώρα, όπου βρίσκονται οι γυναίκες, για να κοπεί και να ραφτεί στις διαστάσεις που δίνει ο πελάτης. Okay. Να μεταποιηθεί. Ουσιαστικά. Τελειώσαμε από τις μηχανές, κεντήσαμε, φτιάξαμε το δίχτυ και ήρθαμε εδώ. Το φέραμε εδώ. Εδώ τι γίνεται τώρα? Εδώ βρισκόμαστε στο τελευταίο στάδιο της παραγωγής, που γίνεται η μεταποίηση. Έρχεται το δίχτυ έτοιμο από τις μηχανές κάτω και εμείς βάζουμε τα σχοινιά και τα ράβουμε, έτσι ώστε να βγει το τελικό αποτέλεσμα ο κλωβός. Mm-hmm. Όλα αυτά τα δίχτυα που βλέπετε προορίζονται για την ιχθυοκαλλιέργεια. Και πόσα άτομα δουλεύουν σήμερα? Σήμερα είμαστε γύρω στα 100 άτομα στην επιχείρηση. Mm-hmm. Τα περισσότερα δουλεύουν σε αυτό το τμήμα παραγωγής, το τμήμα της ιχθυοκαλλιέργειας. Βλέπουμε ντάνες δικτύων. Αυτά έχουν τελειώσει και είναι προς εξαγωγή? Αυτά είναι τελειωμένα από τις μηχανές κάτω που γίνεται από το νήμα δίχτυ και έρχονται εδώ σε αυτή τη μορφή και εμείς τα παίρνουμε, τα μετράμε, τα κόβουμε και τα κάνουμε κλωβό. Τίποτα δεν έχουμε στο. Mm-hmm. Όλα είναι. Ο κάθε πελάτης θέλει διαφορετικό δίχτυ. Οπότε. Ναι. Πρέπει να προσαρμοζόμαστε στην κάθε παραγγελία. Για διαφορετικές ανάγκες, έτσι κι αλλιώς. Αυτό φαντάζομαι, όπως είπε και ο αδερφός σας, είναι αρκετά δύσκολο, αλλά γίνεται. Έτσι, όλα γίνονται. Τρίτη γενιά είστε εσείς. Είμαστε η τρίτη γενιά, ναι. Σου αρέσει αυτό? Μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε ένα ωραίο κλίμα και οικογενειακό και εδώ στη δουλειά. Και ελπίζω να φτάσουμε πάρα πολύ μακριά, να προχωρήσουμε όσο γίνεται μακρύτερα.